Σούλτης που είπατε, εγώ από τις τάλες. Με παράτησε στο δρόμο και δεν ήθελε να με πάει. 12 λέει το ρολόι και 12 είναι. Δεν μπορώ να σου περιγράψω. Δηλαδή τι, πάλι τον ίδιο δρόμο πάμε, ναι. Γιατί να σας πει, γιατί εμένα μου τάπες. Κάτω μωρέ. Τάπες. Δεν ξέρω αν το έφερε ψινάκι, Για ναι, πάει κάτω. Και έτσι κάτω. Εγώ δεν είμαι υποχρεωμένη να πάω στην Κορονορία. Ούτε να όλοι. Ανακατώσω να κάνει Αγία. Φέρνει τη λόγια, φέρνει τη λόγια. Εντάξει, έκανε μπερδεύτηκε και δεν ήρθε σε κούπα και το γυαλού. Πάρα πολύ. Και πόσο βόλα. Μπορεί να σου κάνει ένα γύριο. Ξέρεις που θα χαλέσει ξέρω. Είναι αυτές που λένε ποτέ δεν είναι. Πες το μέσα εσύ μου, αυτό που σε ενοχλεί στα ίσια στον άλλον. Γιατί υπάρχει το λεπτό. Τέτοια δεν βάζαμε στο Καραλάδι, στο κάτω μοναστήρι στον Πολόκληρο. Τώρα τι πάλι αυτό. Μέσα από την καρδιά μου βοήθειά μας η Παναγία. Όχι μόνο μέχρι το τέλος του χρόνου και για την καινούργια χρονιά, μέχρι την ώρα που θα ξανάρθουμε. Είτε είναι 2. Τώρα λοιπόν το πρόγραμμα έχει ως εξής. Το σταυρό μας που έχει πολύ ωραία μέρα. Μια κυρία υποτέχει σήμερα, λέει βασιλική μέρα. Παιδιά, είναι πρώτη βασίλισσα της χώρας. Τώρα φίλε τον αχαμνό τον όθωνα, δεν έχει σημασία. Ναι, αλλά όμως ήταν πολύ γάτα και είχε μήλο καρδιακό τον κολοκοτό. Η νύφη θα περνάει καλά και ο γιος σας. Και η πεθαρά. Πρέπει ποιος τυχαίνει την πεθαρά, η πεθαρά έτσι κι αλλιώς τον κακό τον τίτλο τον έχει, δεν τον μην το ψάχνετε. Διπλωματικό σώμα, λέτε. Για τον γαμπρό. Αφού ξέρετε, θέλουμε όταν έχεις ένα αγόρι και ένα κορίτσι, ο γαμπρός να κάθεται σούζα μπροστά στην κόρη, αλλά ο γιος να κάθεται την ύφη σούζα μπροστά του. Δεν γίνεται βρε παιδί μου, δεν γίνεται. Γιατί και κάποια άλλη μάνα θέλει η νύφη να κάθεται σούζα. Λοιπόν, ξέρετε πώς θα γίνεται για τις καινούργιες, λέω. Οι παλιές όσες γίναν. Εσείς οι καινούργιες τώρα που είστε φρέσκο ή έχετε αγόρια ραβωνιασμένα ή πρόκειται να παντρευτούν. Ξέρετε πώς θα γίνετε καλές πεθερές. Λοιπόν, θα σας δώσω εγώ μια συμβουλή. Ό,τι στραβό το Μάρτος, εκείνη την ώρα θα γυρίσετε όσο χρονών είναι η νύφη, την ηλικία της νύφης εσείς. Τι κάνατε? Το καίγατε το φαγητό? Ανακατέβατε τα ρούχα και τα βγάζατε μπλε λουλακί? Είχατε μια γλώσσα μέχρι το πάτωμα? Όχι μας πονάει στο δικό μας γιο. Αν εσείς δεν τα κάνατε αυτά στην ηλικία των 27, 28, 30, τότε μαλώστε. Αν τα κάνατε όμως, να λέτε Παναγία μου να μην μου μοιάσει η νύφη μου. Ξέρω τι σας λέω. Η νύφη αυτό. Δεν μοιάζει η νύφη στην πεθερά, παιδιά. Τα αγόρια έχουν πρότυπο τη μαμά τους και ψάχνουν μια γυναίκα. Έχει, θα σου λέω ότι έχει. Θα σταματήσουμε και στα πατήματα. Αφήνεις και κάτι. Τώρα πήγαμε στις πρώτες κάλες. Πώς θα ξανάρθω. Θα τους πω παιδιά, θα κάνουμε στο μεγάλο. Δηλαδή, και πέρα. Ναι, ναι. Πάει χώρα έτσι. Ναι, μια και σκιατόπος. Μετά. Έχω πάει στην Ελλάδα, έχω πάει. Παραπολιές λέει ότι δεν πηγαίναμε. Το καιρό που έλεγα και στον άνθρωπο να πάμε.
Δεν έλεγε να πάμε. Τώρα λέει καλά. Καλαμάτα, έχει πάει στα Όχι, δεν θα κάτσω. Όχι να κάτσω. Δεν θέλω μετά. Δεν θα κάτσω. Πρόσεχε, τις τρίβουμε, έχουμε στροφούλες. Τώρα παίρνω. Τέτοια βουνά δεν έχω ξανά. Υπάρχουν για πέτρα και να κάνει κάθε εποχή όμως πιστεύω και έχει μονοπιές. Τώρα τους είπατε θα σας ξαναπάω φθινόπωρο στο πλοίο, γιατί σας πήγαινα φθινόπωρο γιατί μου αρέσει εμένα. Εγώ είμαι μελαγχολικός που μου αρέσει το φθινόπωρο, δεν μου αρέσει η μοναξιά να περπατάω μόνη μου, να ψιλοβρέχει, δε. Θα σας πάω μαζί τώρα στο πλοίο Άνιας, για να δείτε πως είναι το πλοίο την Άνια. Ωραία, πηγαίνει άλλο πέρα. Κατεβαίνω να παίρνω. Γιατί αυτό, όλο αυτό, το ποτάμι, Αυτή που είμαστε έχει ποτάμια. Ακούστε όμως τώρα. Είναι η περιοχή λέγεται Τρυπόταμο. Θα σας πω γιατί. Ο ποταμός Καρπενησιώτης ενώνεται με τον Κρικελοπόταμο για να σχηματίσουν τον Τρικεριώτη. Και αυτός ο ποταμός καταλήγει στην τεχνητή λίμνη των Κρεμαστών. Καταλάβατε? είχαμε την κρίση που μας εταιρεία μεγάλη που ανεβαίναμε από το Καρπενήσι, μια τεράστια λίμνη. Εύκολο και να το δούμε και να κατεβαίνοντας να περάσει. Σταματήσουμε στα πατήματα, θα πω αυτές είναι εκεί και θα πέσει μέχρι τον Άγιο Γεώργιο. Τώρα το ξημεράζω έτσι. Κάτι το αυτοκίνητο. Του δεν είχε τίποτα δρόμος για να πάρουμε κάτι από χάρη. Έχεις προσέξει και την πικολία. Δεν έχει γίνει ποτέ ατύχημα εδώ. Ποτέ. Δεν είναι τυχαίο όμως αυτό. Αλλά εννοώ, ναι, να πέσει στο βουνό, να κλείσουν οι δρόμοι. Έκλεισε ο δρόμος και ήρθαν και το φτιάξανε. Ναι, βέβαια. Εδώ υπάρχουν κοντούρες αμέσως και το ανοίγουν. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κάνε κι άλλο λίγο πίσω. Άστον. Άστον, ξέρει αυτός καλός είναι, εντάξει. Καλημέρα, παιδιά. Σύνταξε τώρα. Μου λέει, είχα πει στο Γιώργο του και δεν ξέρεις τώρα να πας κανένα πάλι μεγάλης ηλικίας, να λίγο πιο νέο άνθρωπο. Μέρος. Τώρα βέβαια, ήρθανε στο ούτε δεν έχει καμία σχέση, εδώ είναι ήσυχο τελείως. Στήρους. Δηλαδή ο Γιώργο του Σόκου. Τα μικρά. Θα πρέπει να ξέρω και εγώ το χαρακτήρα σου τι σε με εκνευρίζει και να ξέρεις και εσύ τι με εκνευρίζει. Μου λέει τι είναι, του λέω εμένα, ό,τι έχω από πάνω μου είναι εκνευρίζουν τους όλους. Δεν το πλύνει το στόμα μου. Ό,τι με εκνευρίζει δεν έχω. Μου λέει δεν έχω κανένα πρόβλημα, μου λέει ό,τι και να θες να πεις. Πες, μόνο μου λέει θέλω να σε παρακαλέσω όταν είμαστε μπροστά, να μην με λες Γιώργο. Και πώς θα με ξέρεις. Μου λες στον κόσμο, Γιώργο. Δεν είμαστε μπροστά, μου λες να με λες με σχέδιο. Θα σου πω. Μ' άρεσε. Λοιπόν, και άφησε την εικόνα το βράδυ και ξαπλώσαν να κοιμηθούνε. Φανταστείτε ότι τότε δεν ήταν έτσι.
Και η εικόνα ανέβηκε και πέρασε από την πίσω ακριβώς μεριά. Αν φανταστείτε, ακριβώς από πίσω είναι το μοναστήρι της Παναγιάς. Εδώ λοιπόν βλέπετε μια σκάλα και πόσα πράγματα είναι κρεμασμένα πάνω. Αφήνουν πάρα πολλοί άνθρωποι τάματα. Ναι, βάζουν κουρελάκια. Πάρα πολλά κουρελάκια, δένουνε εικονίτσες, ονόματα, αν δείτε, γραμμένα. Τα τόξα τα κόκκινα είναι ακριβώς που δείχνουν πώς ανέβηκε η Παναγία. Όποιος θέλει να τα δει. Παλιά. Ήταν έντονα μαύρα. Το βρήκες στα γυαλιά? Ναι, μέσα. Ο άνθρωπος βέβαια πάντα βάζει το χέρι. Να το ξέρετε. Για να τα κάνει πιο έντονα, το διάμετρο το ρεύσιμο. Εντάξει. Ας βοηθάει τα τσιγάρα. Ελάτε κορίτσια. Εντάξει. Μόνο το ρέμα ήταν. Το ρέμα. Ήταν ο γιος του Χακή. Το μόνο που έχει μείνει αναλύωτη είναι το ποτάμι. Στον δρόμο φύγαν τα υπόλοιπα, γιατί ο άνθρωπος σας είπα τι κάνει. Προσέξτε όμως γιατί μπροστά, στροφή από εκεί που είστε. Καρίτσα, καβαράκι του αδερφού. Περίπου δεν ξέρω. Περνάμε το Χριστόδωρο και μετά. Στην προηγούμενη Μπράβο, το βρήκα. πάμε στην Κατερίνη, στο Μητερά. Δηλαδή, σε κακό. Μου λέει αυτή. Πάει μέσα, λέει μισά εμένα, πάμε συνοδός και μισό στον οδηγό. Κατεβαίνω, λέω. Κατεβαίνω κάτω να τι έγινε. Πήγαινε πιο σιγά για να του τραγήσει. Άμα την πάρεις όρθια τη μηχανή δεν το παίρνει όρθια. Δεν είναι δύσκολη η φωτογράφηση εδώ. Να πάρει το μπόι. Και γύρνα και λίγο με το ποτάμι. Εγώ τα δίνω. Η μάτρα της Σπάκαρη για φαγή πέσαμε. Μου λέει εντάξει, Αμαλία, και αυτό δεν το ξέρω. Μου λέω μήνυμα. Είναι αυτά. Ναι. Τα μέτρα που ήταν πρώτα, τα μέτρα. Το Σεράνο. Απέναντι. Ήταν η μάτρα της Ελλάδα. Πού είναι πόσο σημαντιό. Όχι. Βαγγέλη, να πάτε από την ιστορία και να καταρρέξετε το αυτοκίνητο. Εγώ δεν πάω, λέω πολύ. Παίρνεις το Βαγγέλη για να μπράξεις. Εδώ πάντα. Πάντα. Δεν προσέχουνε, τρέχουν. Όχι, όχι. Στροφή.
Καλώς ο καθένας αυτός. Άστο. Αυτό είναι το μεγάλο χωριό. Στο επόμενο ταξίδι που θα έρθουμε θα πάμε εδώ για καφέ. Άμα σας τα δείξω όλα τη μία φορά, γιατί να έρθετε την άλλη. Να ενδιαφέρουν εδώ ήρθατε χθες το μέρα. Δεν πήγαμε στο μεγάλο χωριό. Ο αγώνας να κουμπάει κάπου. This part να κουμπάει κάπου. Left or right. Σταμάτα το, δεν αξίζει. Wait.